Hi guys, σας εδώ και σήμερα είμαστε μαζί με τον Deadpool. και τρώω και μακαρόνια. Έλα ρε μπρο, πάλι βάλω το καράμπιτ με τους γαργάλους τους τρίχες, έλα πάμε. Βάλε. Και θα παίξουμε αυτό εδώ, καθρέφτη. Είναι λίγο δύσκολο, μπορεί να μας δώσει, ξέρω εγώ, τα AR και τα χειρότερα όπλα. Μπορεί, ξέρω εγώ, να μας δώσει crossbow. Όχι, crossbow είναι καλό, το τόξο. Και αυτά. Δεν δίνει όμως τις μπάλες αυτά από το αγαπημένο μου όπλο ρε μπρο όμως. Ναι! Επιτέλους! Πάρτε τις μπάλες μου! Πέταξα μολότοφ. Ο σπίτι του! AR, το αγαπημένο μου. Για να κάνω 5 kills, ξέρεις πόση ώρα μου πήρε? Μισή ώρα με το AR. Κοίτα η μαλακία! Τη θεία του, τη θεία του. Ζαμό! Άργο, τώρα τους τελειώσαμε. Τώρα έχουμε χταπόδι και παγωτό. Ναι, κάτι μου κλάσατε τώρα. Ναι, θα ανεβούν λογικά σήμερα και άλλα 2 βίντεο. Το πρώτο μάγισσα είναι το 6 λεπτά, γιατί δεν είναι πολλά λεφτά και ξέρω εγώ, πόσο καιρό έχουμε να 50. ανεβάσουμε rival βίντεο? Κάνα 2 χρόνια. Πολλά. Σε 2 χρόνια δεν έχω ανεβάσει ούτε το κανάλι. Κολλάω full, πάρα πολύ κολλάω. Άμα δεις το βίντεο το είδες σε 6 λεπτά. Πότε το ανέβασες ρε? Δεν το έχω ανεβάσει. Μόλις ανεβάσω να το δεις, κολλάω πάρα πολύ άμα δεις. Τη θεία του. Ρε μπρο, άμα δεις πόσο κολλάω, τι μολύβι ρε μπρο. Τώρα σου έχω τελειώσει τη ζωή με το σνίπερ. Γαμώ και το σνάιπερ. Κάτω ένας. Το γαργάλισα. Έλα, κάνατε κάτι. Κάνατε κάτι. Επιτέλους ξανά το ίδιο. Πύρι, τα σούλη. Ξέρεις τώρα τι κάνεις. Του ρίχνουμε αυτό και ρίχνουμε όλες τις μπαλίτσες. Μπράβο ρε μπρο, είσαι και μάγας. Κολλάω! Όχι, crossbow. Μην ξαναπείς τίποτα για το crossbow. Είναι σαν το σνάιπερ. Απλώς χάνει 75 ζωή. Ένας παίζει βιολί ρε. Κι εγώ έχω βιολί. Ρε μάλακα, κολλάω full. Ένας κάτω. Ρε, άμα δεις πόσο κολλάω, δεν μπορώ να κάνω βίντεο, κολλάω. Έφαγα, κάτσε να μου φέρω ένα γιαουρτάκι να φάω. Το πιο σπαστικό όπλο έβαλε. Τι σπαστικά με αυτό? Σου γάμισο σε ένα τίποτα. Τι όπλο είναι αυτό ρε, άλλος μου έρχεται με την κατάνα. Εντάξει, περίμενε να βάλω γιαουρτάκι. Σε βάλανε στην γωνία. Τα σούλη το είδες, τι σου κάνανε. Τι έκαναν? Σου είχαν βάλει στην γωνία και σου πυροβολάγανε και οι δύο μαζί. Βρωμιάριδες. Περίμενε, μην βάλεις ακόμα, να πάω να ανοίξω ένα γιαουρτάκι.
Αυτό είναι δύο. Θέσαμε 1, 2, 3. έγινε λίγο τη γιορτάκι μου. Είμαι υγιεινό, δεν είμαι στο καγγελάκι του 14 μπέργκερ την ημέρα. Μπρο, οι GL Show τι ανεβάζουνε ρε. Έβλεπε... Έκλειψε την μπαλερίνα καπουτσίνα! Μπρο, εχθές ο αδελφός μου έβλεπε ένα βίντεο τους μπρο και λέει τα λεφτά λέει δεν φυτρώνουν στα τετρένα που έχω να θέσω που φυτρώνουνε λεφτά. Ο μπρο βλέπει GLSO, παιδιά γράφτε όλοι. Μπρο, σου λέω ο ξάδελφός μου αυτός που βγάλαμε φωτογραφίες στα δαχτυλάκια του. Όχι, πέφτω! Έλα βάλε, έτοιμο το γιαούρτι. Του λέω είσαι με τα καλά σου ρε, 10 χρονών παιδί και βλέπεις GL Show. Πιο μαλακίες ανεβάζουν GL Show μαλακά. Τα πεντάχρονα βλέπουν GLSO. Ναι, ο ξάδελφός μου είναι πεντάχρονο και βλέπει. Έτσι και μπει αρένα. Τι είναι αυτό ρε μπρο! Σνίπερ! Δεν ξέρεις πόσο κολλάω. Ω, μπαλίτσες. Πού? Ω μαλάκα. Τη μάνα του ρε μα. Χρωματίσεις μπαλίτσες. Τη θεία του. Paintball! Γαμώ. Κολλάω. Δεν γίνεται, κλείνω, μάγκες θα κλείσω και θα το ξανανοίξω, δεν γίνεται, κολλάω. Κοίτα πως έτσι έμεινε! Τι όπλα δίνει! Όχι ρε. Κοίτα ρε μπρο! Τι όπλα δίνει, βλακεία! Μη, τώρα έχουν πεθάνει και αυτό δεν το ξέρουν. Κάτω, ένας.
Πάω. Έτσι θα σπαμάρουμε. Έτσι νουμπάδες. Βάζω μολότοφ στα σπιτάκια του Κασελάκη. Από πίσω μου λέ. Τη μάνα του. Πόση ζωή είχε μείνει ρε μπρο. Ετοιμαστείτε. Έχετε υπογράψει την κηδεία σας. Κάτω. Πάρε φλεμφλόερ. Ωραία βάζω medkit. Πώς, what? Είχα βάλει medkit. Τελευταίο μάτι για σήμερα. Δεν θα είναι και τόσο μεγάλο. Πρέπει να είναι κανένα 2 λεπτό. Κανένα 2 ώρες. Ναι, πολλά. Και θα φάω, μάντεψε τι θα φάω. Υποβρύχιο. Τι. Υποβρύχιο. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Καλά, είναι το υποβρύχιο. Α, είναι ένα γλυκό ρε. Δεν το ξέρω, είναι ωραίο γλυκό. Τι Το γλύκεις. βλακία μπαίνει. Άμα δεις το βίντεο πόσο κολλάω. Το πυροβολά είναι μαύρη. Βοήθεια, Deadpool. Πέθανα από τη βόμβα μου μπρο. Έχει μπρο σε πολύ κόλοφαρδος, έπεσε πάνω στη δικιά μου βόμβα. Κολλάω! Στο βίντεο που θα ανεβάσω 6 λεπτά, τι τίτλο να βάλω. Ο Αναστάσης είναι γκέι. Θα βάλω, παίζω μόνο με... Όχι ρε μπρο, τι όπλα είναι αυτά ρε μπρο, τι είναι το όπλο του παππού. Εγώ θα παίξω νταγκεράκια τώρα. Θα τον κόψω, μαλάκα, δεν έχει δει να κόβω μικρά κοριτσάκια. Άντως, ο πούστες. Πώς με σκότωσε, πότε είναι και πάνω. Και τι κάνουνε ρε μαλάκα. Το πούστη ρε μαλάκα, το γκέι.
Τους γαργάλισες. Τι γαργάλισαν. Πρόσεξε με έρθει κάποιος από πίσω σου πάλι, γιατί τον είδα εγώ και στο είπα. Αλλά εσύ τίποτα κοίτα και στις άλλες. Φύγε ρε! Τον έφαγα τον πιστή. Κοίτα τον μαλάκα τι κάνει. Κοίτα ρε μπρο! Μόνο από πίσω ξέρουνε μόνο. AR. Πήρα σπίαρ. Πήρα σκηνή στο σπίαρ, δες. Το βάλω στον ποπό. Τη μάνα του. Γιατί πως παίζουνε ρε μα. Ωραία, άμα μου δώσει το παιχνίδι μπάλς, έχουν τελειώσει το παιχνίδι, δώσ' μου μπάλ. Τι να παίξω με αυτό το όπλο. Φτιαράκι, θα του κόψει τον ποπό. Έλα μέσα μου πάνω. Ούζι, τη γαργάλισαν. Είπαμε δεν πειράζει την τζασούλη. Δύο HP κάνει από μακριά το ούζι. Κρίσικα. Ο ένας dead. Paintball revolver. Το αγαπημένο πράγμα του Τασούλη είναι το revolver. Το χειρότερο. Του Καγγελάκη του αρέσει πολύ το revolver. Κάτσε σπάς Και μου αυτό το τον έχει δει. Οκ, λοιπόν, πες ένα γεια στα παιδιά. Ωραία, παίρνουμε. Κάτσε ακούνη τόσο όμως, δεν μπορούμε να σε βλέπω να κουνιέσαι. Γεια σας παιδιά και εγώ κάνω κάτι που να πει.